Κόντερ on the road και είμαστε στον κόρφο Κορινθίας, τελευταίο ταξίδι για τη σεζόν και ξεκινάμε τώρα με τον Τάσο τον Μιχαλάκη, ο οποίος θέλω να μας πεις κάτι για την ομάδα, και για την πίστα ασφαλούς οδήγησης που πήγαμε, να μας πεις δύο λόγια. Καλησπέρα και από μένα, παιδιά, σε όλους. Καλό καλοκαίρι που έρχεται. Είδαμε και σήμερα ότι όλος ο κόσμος φεύγει από την Αθήνα γιατί ερχόμασταν σημειωτών στον δρόμο. Χαιρετισμούς από την ομάδα σε όλο τον κόσμο. Εγώ ήμουν από τους λίγους άτυχους που δεν οδηγήσανε στην πίστα, αλλά πήρα εντυπώσεις, τέλεια οργάνωση, τέλειος συνδυασμός, φάγαμε, ήπιαμε και από Σεπτέμβρη τα καλύτερα έρχονται. Έναν απολογισμό για τις δράσεις της ομάδας μέσα στον χρόνο που είσαι εδώ. Πότε θα είναι η επόμενη εκδρομή? Περνάμε τόσο καλά σε κάθε εκδρομή. Μιχάλη, ετοιμάσου για το Σεπτέμβρη. Τάσο, όχι Μιχάλη. Μιχαλάκης. Τάσο, ετοιμάσου για την επόμενη εξόρμηση από Σεπτέμβρη και για πολλά event. Μία ευχή για την ομάδα τώρα που είναι καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι σε όλους, καλή ξεκούραση σε όλους, καλά χιλιόμετρα σε όλους και με ασφάλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κράνη μπουφάν, εξοπλισμός σίγουρα. Αλλιώς δεν βγαίνουμε στον δρόμο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε. Φώτης. Πρόσεξε, θα πεις. Φώτης Οικονόμου και μία ευχή για την ομάδα. Καλησπέρα παιδιά, καλό καλοκαίρι σε όλους, να περάσετε όλοι όμορφα, ό,τι και να κάνετε και πάντα εξοπλισμό, πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμβουλή σου. Σάββας Χέλμης, λοιπόν, πες μας, κράτα το μικρόφωνο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πες μας, τι οδήγησες στην πίστα της όλης οδήγησης? Οδήγησα το Hornet το 1000 το SP, οδήγησα το XADV, το NC το 7,5. Εντάξει, το 1000 ήταν απόλαυση, το SP το Hornet, και γενικά οι συνθήκες που είναι στην πίστα σε κάνουν να ξεθαρεύεις και να νιώθεις αυτοπεποίθηση και να εξελίσσεσαι σαν οδηγός. Ήταν φοβερή εμπειρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Γκώστα και το κλαμπ που μπόρεσε και κατάφερε αυτό το πράγμα. Και πάμε για άλλα. DCT ή Clutch? Η Clutch. Ταιριάζει στο Clutch. Οκ. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σάββα μου. Καλό καλοκαίρι, καλά να περάσουμε. Έλα. Τι άγουρα, Νίκος, ο αδερφός. Πρώτη φορά στο ταξίδι και νομίζω ότι θα μας αγαπήσει και θα ξανάρθει. Ισχύει. Λοιπόν, μία ευχή για την ομάδα. Τίποτα, περισσότερα μέλη, περισσότερη ενεργή για ταξίδια και βόλτες και έτσι εξορμήσεις. Είναι άψογα τα παιδιά. Τίποτα, φοβερή παρέα. Νικόλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασε ωραία σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε. Γιώργος Ηλιόπουλος, το παιδί που ακολουθεί πρώτος από όλους. Λοιπόν, πες μας μια ευχή για το καλοκαίρι στην ομάδα. Θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο διαχειριστή που έχουμε τον κύριο Κωνσταντίνο δίπλα μας, τον κύριο Ιορδάνη που διοργάνωσε το τέτοιο. Που διοργάνωσε τη σημερινή βόλτα, τη σημερινή εκδρομή κτλ. Και όλα τα παιδιά που βοηθάνε στην ομάδα για το καλύτερο της ομάδας. Εύχομαι σε όλους υγεία, να έχουν ένα υπέροχο και ένα όμορφο καλοκαίρι, καλές διακοπές σε όλους και αυτό που θα ήθελα πραγματικά να δούμε ακόμα στην ομάδα, ακόμα περισσότερα άτομα για βόλτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο μου. Καλό καλοκαίρι να έχουμε όλοι. Καλή συνέχεια. Πάμε στο
Πολύ σοβαρός είναι. Πάρ' το μικροφωνάκι, πάρ' το στο στόμα κοντά. Ωραία, Κώστας Αποστόλου. Ο μοναδικός, Έτσι, μοναδικός. ο ανεπανάληπτος, το διδυμάκι του. Πάντα, Πάρ' το γαμάρι, πάντα το διδυμάκι Μπράβο, ακολουθεί σε όλες τις εξορμήσεις της ομάδας. Πες μου τι οδήγησε στην πίστα ασφάλειας οδήγησης. Τι οδήγησα, λοιπόν, οδηγήσαμε με τρασάλ, με χειροκίνητο. Οδηγήσαμε Αφρικα, Χειροκινητό, χειροκίνητο επίσης, και NC με DCT. με DCT. Η κλάτς οδήγησες. Όχι. Παραδοσιακός και εμένα, δηλαδή το manual το θες, Ναι. Το DCT, πες μας λίγα λόγια. Για την NC, το NC ήταν πολύ καλό. Δεν μου λείψαν καθόλου οι ταχύτητες, είχε πολύ καλή ροπή. Πολύ καλή ροπή, όντως εντυπωσιακό. Και θα δούμε, μπορεί και στο μέλλον Να σε δούμε με κανένα NC DCT. Ναι, πολύ. Μια ευχή για την ομάδα τώρα που είναι καλοκαίρι. Και να περάσουν όλοι καλά με τις οικογένειές τους, να έχουμε ένα καλό καλοκαίρι. Και να επανέλθουμε το Σεπτέμβριο με καινούργιες εκδρομές. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι να έχετε, Μάρια. Καλό καλοκαίρι. Σε τσάκωσα εσύ με το κινητό. Το ζευγαράκι εξαιρετικό και αγαπημένο. Κώστας Αποστόλου και Μαρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα πάρτο στο χεράκι. Τάσος Μπαρμπίσης. Μια εξαιρετική περίπτωση. Θα τον βρείτε στο YouTube Vader Rider. Και πες μας μια ευχή και την εμπειρία σου από την ασφαλιστική, την εμπειρία σου από την πίστα ασφαλούς οδήγησης και από το test drive βασικά της Honda και μια ευχή για το καλοκαίρι για την πανεομάδα. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι σε όλους. Να μην κάνετε βόλτα, δεν ξέρετε τι χάνετε. Στην πίστα, επειδή έχω μπαίνει με το Α2 δίπλωμα, οδήγησα μόνο το Rebel, το οποίο απλά δεν έστριβε. Το GB δεν το οδήγησες. Όχι, δεν το οδήγησα. Νομίζω ότι λένε ότι είναι ένα διαμαντάκι Ισχύει, της... το άκουσα και εγώ αυτό, αλλά δεν το οδήγησα. Το μετάνιωσα που δεν το οδήγησα την επόμενη φορά. Λοιπόν, Vader Rider, Μην κάνετε βόλτα, περνάμε τέλεια. Ευχαριστώ. σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήρθε το φαΐ, πρέπει να σε αφήσω. Έλα, μία. Έχεις πολλά να μας πεις. Μιχάλης SGN. Λοιπόν, πες μας τι οδήγησες στην πίστα. Οδήγησα τα Αφρικα και το Hornet το SP. Πες μας εντυπώσεις. Τρομερές εντυπώσεις, διαφορετικές μηχανές η μία με την άλλη. Είναι για να κάνεις ταξίδια και να τα απολαύσεις. DCT ή clutch. DCT. Μια ευχή για την ομάδα. Εύχομαι οι βόλτες να είναι όπως είναι τώρα, να υπάρχει ομαδικότητα, ο κόσμος να είναι ενωμένος και πάντα ασφάλεια. Από τους πολύ καλούς και πραγματικά από τα ποδιά που βοηθήσανε πάρα πολύ την ομάδα και χωρίς να ζητήσουν αντάλλαγμα και να μην φαίνονται. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλό καλοκαίρι. Πάμε. Νίκος Στασουλάκης. Εγώ να ευχηθώ με τη σειρά μου να έχουμε ένα όμορφο καλοκαίρι. Πολλά. Να πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο στον Κωνσταντίνο για όλη την προσπάθεια που έχει Σε κάνει. ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τεράστια η προσφορά του. Όλα είναι υπέροχα που έχει κάνει. Τα ταξίδια μας και οι εκδρομές μας είναι υπέροχες. Αυτά κάνει η ομάδα, ο ένας ταΐζει τον άλλον. Έτσι. Ο ένας προσέχει τον άλλον και Χωρίς στο φαγητό. προσωπικό όφελος. Και στο φαγητό και στον δρόμο χωρίς προσωπικό όφελος. Λοιπόν, να ευχηθώ στα παιδιά να είναι όλοι ορθοί. Προσοχή στους δρόμους. Σημαντικό. Γιατί κυκλοφορεί πολύ τρέλα. Και να περνάμε πάντα όμορφα, έτσι, με χαρές. Τελευταία ερώτηση στην υγεία μας. Τι οδήγησε στην πίστα στο test ride? Λοιπόν, οδήγησα το Transat το 7,5, το Africa και το NT. Αυτό που σου έκανε τη μεγάλη εντύπωση. Στο Africa, προφανώς το Africa. Ωραία. Και αυτό που με εξέπληξε ήταν το NT, η πολυθρόνα, DCT ή clutch? η Clutch. Ωραίος. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νικό Εμείς μου. ευχαριστούμε για όλα, Κωνσταντίνο. Να είσαι καλά. Θα κατέβαινε όλα το σχεδιασμό. Όχι, Παναγία. Θα κατέβαινε.
Άλεξ Κουσίδης. Ο Αλέξης με τον Μπενέλη, αλλά πολύ ενεργός στις δράσεις της ομάδας. Πες μας τι οδήγησες στην πίστα, ασφαλώς οδήγησες. CBR 6,5 και CBR RR 600. Πες μας τι εντυπώσεις έχεις και ποιο θα επέλεγες. Έχω μείνει καταενθουσιασμένος με το CBR 600 RR. Δεν τον έχω πληρώσει γι' αυτό. Ξέρετε ότι έχω πάθος με αυτό το μηχανάκι. Και μας δόθηκε μια εκπληκτική ευκαιρία να δοκιμάσουμε ο καθένας ό,τι μηχανάκι μπορούσαμε σε μια επίσκεψη, σε μια πίστα. Δώσε μια ευχή για την ομάδα για το καλοκαίρι. Εύχομαι καλό καλοκαίρι σε όλους και η επόμενη χρονιά να είναι το ίδιο ωραία όπως η φετινή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Άλεξ μου. Να είσαι καλά. Θέλει. Θες? Τι να πω, πες μου εσύ. Πολλά έχω, μαζί σου έχω να πω πάρα πολλά. Θες? Λίγα θα σε βάλω να πεις. Ρώτα εσύ, απαντάω εγώ. Ωραία. Βαγγέλης Μπέτσας, Nordcap. Ο άνθρωπος που έχω πει πάρα πολλές φορές ότι όσα χιλιόμετρα έχουμε κάνει όλοι μας τα έχει κάνει μόνος του. Πες μας, Βαγγέλη, με σένα έχω να συζητήσω πάρα πολλά και τα περισσότερα τα έχουμε συζητήσει. Πες μας τις εντυπώσεις από το NC, DCT, πλέον, πρώην κάτοχος από το NX. Είναι εντυπωσιακό. Για χιλιόμετρα, περιπέτεια. Δώσε τον Ηλία. Όποιος το πάρει μόνο τότε θα καταλάβει, δηλαδή, DCT. Λίγα λόγια για το τελευταίο σου ταξίδι που πήγες. Εντυπωσιακό θα έλεγα, πολλά χιλιόμετρα, πολύ ζέστη. Γαλλία και πού άλλο, ποιες χώρες πέρασες? Ιταλία, Γαλλία. Ιταλία, Γαλλία. Ναι. Μια τελευταία ευχή για την ομάδα, για το καλοκαίρι. Εύχομαι να περάσει η ομάδα με υγεία, καλά χιλιόμετρα και το Σεπτέμβριο να τα ξαναπούμε για καινούργιες εμπειρίες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βαγγέλη μου. Να είσαι καλά. Εδώ ερχόμαστε στον αδερφό μου, τον Νίκο Βιτσαξάκη. Πιο καραπλός και πιο μεγάλος. Ο πιο όμορφος. Δώσε μια τεράστια ευχή, όπως εσύ ξέρεις, για την ομάδα. Η ευχή είναι στην επόμενη που θα κάνετε στη πίστα να είμαι κι εγώ. Να είσαι κι εσύ. Η μεγάλη ευχή και βέβαια σε όλους εύχομαι καλό καλοκαίρι και πάντα με ασφάλεια και όλο τον εξοπλισμό, όπου και αν πάει ο καθένας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο μου. Να είσαι καλά. Και εγώ. Εγώ είμαι. Κι άλλη μία έχω. Ιορδάνης Σάββας. Πες μας λίγα λόγια και τι οδήγησες στην πίστα. Καλησπέρα καταρχήν σε όλα τα παιδιά, σε όλη την ομάδα. Εγώ στην πίστα οδήγησα 3-4. Οδήγησα το Τρασάρ, οδήγησα το XADV το 7,5, οδήγησα το NC το 7,5 και οδήγησα και το Horner το 1000 το SP. Τι εντυπώσεις έχεις? Βασικά δεν ήξερα πρώτα να το διαλέξω και ποιο να πρωτοκάνω βόλτα. Σε αυτό όμως που καταλήγω πιο πολύ στα δικά μου κυβικά είναι στο Trasap, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. DCT ή clutch? DCT, πάντα DCT, το δοκίμασα και το επόμενο μηχανάκι που θα πάρω θα είναι DCT. Μια τελευταία ευχή για την ομάδα τώρα που είναι καλοκαίρι. Λοιπόν, εύχομαι καλές διακοπές σε όλους, να περάσετε ωραία με τις οικογένειές σας και ελπίζω από Σεπτέμβρη να πηγαίνουμε και περισσότερες βόλτες και να είμαστε και καλύτεροι για διάφορα event και εκδηλώσεις που θα κάνουμε. Ιορδάνη Σάββας, ο άνθρωπος που πραγματικά πριν από μας περιμένει στο επόμενο event. Πριν να κανονιστεί καν το επόμενο event είναι πρώτος. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Αντώνης Αμαρτζής, το ομορφόπεδο της ομάδας. Βεβαίως. Μία ευχή, μάλλον τι εντυπώσεις έχεις από την ομάδα μέσα στο έτος που πέρασε και τι ευχή θα δώσεις στα μέλη. Τι εντυπώσεις έχω. Η ομάδα έχει κάνει πάρα πολύ ωραίες εκδρομές, έχουμε περάσει πολύ όμορφα, ωραίες εμπειρίες, ωραίες εικόνες, ωραίες αναμνήσεις. Ευελπιστούμε για το καλύτερο. Εύχομαι σε όλους καλό και απολαυστικό καλοκαίρι, να φορτίσουμε μπαταρίες και να είμαστε έτοιμοι για το χειμώνα που έρχεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αντώνη. Καλή συνέχεια να έχετε. Καλά. Να πάμε τώρα. Έλα, μία κουβέντα μόνο. Μία γρήγορη. Εδώ θα μιλήσω. Ναι. Έλα, γράφει.
Στάθης Δωρής. Γεια σας. Ο μοναδικός. Από το Άργος. Από το Άργος. Είχα έρθει, έκανα 2 φορές μπάνιο και ακόμα δεν είχαν φανεί τα παιδιά. Όσο πάμε μεγαλώνουμε και αργούμε. Πες μας τι οδήγησες στην πίστα. Θα σας πω τι δεν οδήγησα, το φόρτσα παιδιά. Στο δεύτερο βγήκα έξω, το φόρτσα μακριά. Ποια οδήγησες? Όλα τα άλλα τα οδήγησα, ήταν πολύ ωραία. Το φόρτσα δεν μου άρεσε, δεν ήταν για τα κυβικά σου. Βέσπα. Ωραία, DCT ή κλατς? Η κλατς. Ναι. Λιγάκι να μείνει ο έλεγχος, γιατί το DCT πέταγε εκείνο το NC, πέταγε την τέταρτη έξω, με το που έβγαινα τη στροφή, πέταγε την τέταρτη ταχύτητα. Ωραία, και κάτι τελευταίο. Μία ευχή για τα μέλη της ομάδας. Μία ευχή για τα μέλη της ομάδας, να είμαστε καλά, καλό καλοκαίρι σε όλα τα παιδιά, σε όλους, και στο Χρήστο και στο Βασίλη και σε όλους αυτούς που δεν μπορέσαν να έρθουν σήμερα. Από Σεπτέμβρη. Το είπα. Να είμαστε καλά, να βρισκόμαστε όσο γίνεται περισσότεροι. Είμαστε πολύ ωραία, περνάμε πάρα πολύ καλά. Τρώμε και ωραία και τα μπανάκια μας και μια χαρά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι. Και πάμε στον Ηλία με τον έφερε την οικογένεια. Ο Ηλίας. Τελευταίο. Ηλίας Κονόμης, ηλεκτρίσιαν της ομάδας. Καλημέρα σας. Αλλάξτε τα φώτα, Βασίλη, αλλάξτε τα φώτα. Λοιπόν, πες μας τι οδήγησες στην πίστα. Θα μας φάει πολύ χρόνο. Ξεκινήσαμε με ένα NC, το Africa του Indo 1100, Forza, το Rebel 450, το XATV, πολλά. Ό,τι έβρισκα μπροστά του. Ό,τι έβρισκα μπροστά μου. Ό,τι ήταν κενό το παίρνα εγώ. Πες μου τι σου άφησε αυτό το event από το Test Ride. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, ήταν αξέχαστο, ήταν κάτι που μπορούμε να το συζητάμε για πολλές ώρες και μέρες. Και θα προτιμούσα ένα Africa να έχω τώρα να καβαλάω. Και το HCB βέβαια. DCT ή Clutch? DCT. Ωραία, μια τελευταία ευχή για τα μέλη και για το καλοκαίρι που έρχεται. Να περάσουμε καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές να έχουμε, να είμαστε γεροί και δυνατοί, να έχουμε δύναμη για να μπορούμε να τρέξουμε και να φέρουμε και άλλα event και διάφορες στην ομάδα μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ηλία. Conder on the road. Και εδώ ολοκληρώνεται το τελευταίο ταξίδι στη σεζόν. Ραντεβού από Σεπτέμβρη πολύ πιο δυνατά, με νέα πράγματα και καινούργιες ιδέες. Καλή συνέχεια σε όλους.